Όταν σκάνε τα λουλούδια. Πρωί-πρωί χαράματα, ο Λούμας ήταν στο πόδι σαν να είχε μεγάλη δουλειά και έβγαινε έξω βιαστικός, παίρνοντας το δρόμο του ρέματος ή της θάλασσας. Ευάδιζε πάντα γρήγορα, κρατώντας και μια βέργα στο χέρι και μην απαντώντας τους χαιρετισμούς των ανθρώπων που συναντούσε. «Γεια σου Λούμα», του φωνάζανε, αλλά πού αυτός? Προχωρούσε χωρίς να προσέχει ή να φαίνεται ότι τους άκουσε. Κι αν ήθελε όμως να μιλήσει, να τους απαντήσει, θα έκανε κόπο μεγάλο, γιατί η ομιλία του έβγαινε δύσκολα, κομμένη, μπερδεμένη και δεν μπορούσε κανείς να ξεχωρίσει τι έλεγε. Και πάντα πήγαινε μόνος και ποτέ δεν τον είδανε με συντροφιά, ποτέ. Μάλιστα απόφευγε το δρόμο εκείνων που έβλεπε να παίρνουν πολλοί. Κρατώντας τη βέργα του και βαδίζοντας σαν να ήταν μεγάλη ανάγκη, πήγαινε κατά το ρέμα που πλένανε οι γυναίκες, τα κορίτσια, και καθόταν εκεί κοιτάζοντας τα πόδια του στα άσπρα, τα μπράτσα του στα παχουλά. Αν και μέσα στη χώρα φαινότανε να αποφεύγει τις γυναίκες σαν το διάβολο, και κανείς δεν θα βρισκότανε να πει ότι τον είδε να μιλάει ή να προσπαθεί να μιλήσει με κορίτσι. Μα ήτανε κι άσκημος, τόσο άσκημος που ήτανε τρομάρα. Αλλά γι' αυτόν πανηγύρι σωστό, αληθινή του εορτή, γιατί άλλη εορτή ή τελετή δεν ήξερε. Ήτανε το καλοκαίρι, όταν στη θάλασσα ρουζόντουσαν οι γυναίκες και τα κορίτσια. Αυτός κρυμμένος, χωμένος μέσα στα βράχια, έρποντας, πλησίαζε και βγάζοντας το κεφάλι του κοίταζε. Αλλά σχεδόν πάντα θα τον ανακάλυπτε το γυναικείο μάτι, θα έβλεπε την τριχωτή μουτσούνα του και τότε βροχή από βότσαλα έπεφτε κοντά και γύρω στην τριχωτή του μούρη. Αυτός έφευγε σιγά, ποτέ γρήγορα, και πήγαινε πιο μακριά όπου δεν τον έφταναν τα βότσαλα, και εκεί στεκότανε χωρίς να κρύβεται, φανερά, όρθιος, και κοίταζε. Ένα πρωί ανοιξιάτικο σηκώθηκε και βγήκε κατά τη συνήθειά του, βιαστικό, σαν να είχε καμιά μεγάλη δουλειά. Γύρισε από εδώ και από εκεί άσκοπα, γιατί στο ρέμα είδε μόνο βατράχια να πηδούνε μέσα στα λιθάρια, στα αγριόχορτα και στα καταπράσινα αγκάθια. Και το ρέμα αυτές τις ημέρες είχε γίνει πολύ θλιβερό, κυλώντας μόνο μια γραμμή στενή νερού. Βάδιζε σιγά, άκουγε, κοίταζε, ερημιά ήταν εδώ και εκεί. Ζώα βόσκανε, γελάδες, πρόβατα και βοσκοί ακίνητοι τα προσέχανε. Κοντά σε ένα μεγάλο κήπο στάθηκε. Οι μυρουδιές των λουλουδιών, των ανθισμένων δέντρων, μεθυστικές πνοές γεμίζανε τον χλιαρό αέρα, τη σφιγμένη ατμόσφαιρα απ' τα βαριά τα σύννεφα που χαμηλωμένα σκεπάζανε τον ουρανό. Και οι λουλουδένιες πνοές, πυκνές, τρέχοντας, 1000 επιθυμίες ανάβανε, σαν τραγούδι σιρήνων στον άνθρωπο που τις ανέπνεε, επιθυμίες ειδονής, ζωής, λαγνίας. Πιο άσκημος ο Λούμας απ' άλλοτε ανέπνευσε τις λουλουδένιες πνοές, άκουσε τι αυτές του λέγανε και σαν αρχαίος σάτυρος προχώρησε και χώθηκε μέσα. Μια φωνή στον κήπο, φωνή κόρης, μια φωνή σαν φτερούγισμα επιθυμίας, φτερούγισμα των επιθυμιών που μέσα βράζανε στη χλιαρή ατμόσφαιρα. Κι άλλη φωνή, κρυσταλλένια, απάντησε, και γρήγορα μέσα στα πράσινα δέντρα, τα στεφανωμένα με τα άσπρα νηφιάτικα άνθη, περάσανε και χαθήκανε σε πυκνόφυλλο μέρος του κήπου 2 κόρες. «Μα τι έχεις?» έκανε η μία, μια ξανθούλα άσπρη σαν κρίνος με μαύρα μάτια, στην άλλη μια ρωμαλαία κόρη με κόκκινα μάγουλα και καστανά θερμά μάτια. Αυτή, χωρίς να απαντήσει, τίποτε να πει, την έσφιξε περισσότερο στο στήθος της και με μανία, με δίψα ζήτησε τα χείλια της. «Δεν μπορώ»,
αναστέναξε στη φίλη της που έκανε να φύγει. «Άφησέ με». Εκείνη παραιτήθηκε. Οι πνοές των λουλουδιών ολοπάθος την έσφιξαν, την παρέλυσαν, την έκαναν κάτι να επιθυμεί, και αυτό το κάτι ξέσπασε σε ένα φίλημα. Φίλημα μακρύ, ειδονικό, ένα ρούφιγμα μανιακό της ειδονής που σαλεύει, θαμπώνει το νου, τα μάτια και κάνει τον άνθρωπο να ζει σβηστά, σβηστά κι όμοιος με τις μεθυστικές των δέντρων πνοές. Αλλά κάτω εκεί, μέσα από φύλλα πράσινα και που πάνω έγερναν κλόνοι ανθισμένης ακακίας σαν λιπόθυμη από σπαρτάρισμα ειδονικό, μια κεφάλα τριχωτή παρουσιάστηκε με γουρλωμένα μάτια, κίτρινη, νεκρικιά, και κοίταζε. Τα χείλια των κοριτσιών πάλι σμίγονται και πάλι φίλημα χύνεται μέσα στο μαγεμένο αέρα, μαζί με το ελαφρύ θρώισμα των φύλων, και κάνει το πρόσωπο εκείνο να βγει ακόμα πιο πολύ. Λεπτές ψυχάλες, αραιές, πέφτουνε από τον ουρανό, δροσιάς. Αλλά η ατμόσφαιρα πιο βαριά γίνεται τώρα από τις πνοές των λουλουδιών, των ανθισμένων δέντρων, και οι φωνές του πάθους βγαίνουν ανάβοντας τη μανία. Ακόμα. Ξαφνικά ένας άνθρωπος γυμνός, ολόγυμνος, πηδά στη μέση κοντά τους με μουγκριτό θηρίου. Τα κορίτσια με φωνή τρομάρας χωρίζονται και φεύγουν γρήγορα μέσα στα δέντρα. Ο Λούμας τρέχει πίσω τους, γυμνός, ολόγυμνος, να τις φτάσει, αλλά αυτές τον περνούν πολύ, τα δέντρα τις προστατεύουν και γρήγορα τις χάνει μέσα σε αυτά. Τρελός τότε ο Λούμας, αφηνιασμένος, μουτζώνοντας τον ουρανό, φοβερίζοντας και βρίζοντας το Θεό με την μπερδεμένη φωνή του, ορμά έξω από τον κήπο και τρέχει στα βράχια πάνω, και με μια βλαστημιά στο Θεό και ένα μούτζωμα ακόμα στον ουρανό ρίχνεται κάτω από τον γκρεμό, εκεί όπου η θάλασσα, κάποτε κουρασμένη, έριχνε τα κύματά της στο βράχο σαν βυθισμένη, σκεπτική κι αυτή από κάποια επιθυμία.